Κάτσε με χώρο Ρομπέρ, είναι εκτός ο Καζαναφέρης. Η σέντρα για τον Αθανασιάδη στην κίνηση, φοβερό γκολ! Φοβερό γκολ! 4-1 στο 43. Τι έκανε ο Αθανασιάδης! Τέσσερα-1. Τέταρτο γκολ. Ξανά. Ρόμπερ Αθανασιάδης. Η τέλεια εκτέλεση για το τέταρτο και πιο θεαματικό γκολ στην Τούμπα. Ο Ρομπέρ γυρίζει για το 1-0 του Λόρεν στο 12 και τώρα έχει μεταβίβαση ακριβίας.